Μαέστρον έναν. Maestro έναν. Μαέστρον έναν. Maestro έναν. Ναι. Ο μαέστρο έναν. Οκ. Μαέστρον έναν Maestro right. έναν, right. Οκ. Maestro 2 left. Πολύ οκ. Πάντα έτσι. Maestro 2 right. Πάρα πολύ οκ. Οκ. Γκάμα. Πάμε, θέλω να μου δώσεις αυτόν εδώ, πλήκτρα 2, 3, left, για να ακούσω το ακουστικό. Αλέγος. Μισό λεπτό. Γιατί μιλάνε κινέζικα. Τους Κινέζους κάνουνε. Αυτό πιλαράκι είναι το Δεν ξέρεις τι βλέπεις φιλαράκι μου φαίνεται. μαλάκα, αυτό είναι το γιαρά, εντάξει. Το κουτόνε παριστάνεις. Επόμενο. Πάρ' το right. Τερέ. Πάμε στο 4. Γαμώ τα LA. Τι, Έλα τι. δεν βρίζουμε. Ναι. Πολύ ωραίο. Πάρε. Λοιπόν, περίμενε όπως είναι. Πού να το λίγο. Ποιο? Πάνω κάτω. Όπως είναι το DI, το παίρνεις και το αλλάζεις. Πρώτον. Ή όχι, βγάλε το DI και κράτησε μου το XLR στο αέρα, σε παρακαλώ πολύ. Έχει θόρυβο. Υπάρχει πρόβλημα. Θα σας παρακαλούσα να αλλάξετε XLR. το XLR. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας βάλω πολύ απλά. Τι έγινε, έχεις αλλάξει ήδη ένα XLR, Για ποιο λόγο? Γιατί υπήρχε ένα προβληματάκι το οποίο δεν Για πειράζει, περίμενε. ήταν στο 8, βάλει το στο 7 και έλα εδώ πέρα και άλλαξε και βάλει στο 7. Άντε με γάμισο. Το ποιο, στο? 7. Τι ωραία που περνάμε εδώ στην εξοχή. Α, κάτσε, έχεις βγάλει ήδη το καφέ, οπότε και το καφέ είχε πρόβλημα. Βάζω το μπλε. Πόσο μ' αρέσει να δουλεύει ένας και να κάθονται οι υπόλοιποι. Βαγγέλη, όλα καλά. Στο 7 μου πες, Βαγγέλη, όλα καλά. Όχι το 7 ρε μαλάκα. Το μουλτάκι, Ναι. βγάλε το 8, φαίνεται ποιο είναι το μουλτάκι. Βγάλε το 8 και βάλεις θέση το 7. Βγάλε Εγώ το. είδες. Πρόσεξε να δεις, εγώ είμαι πίσω από την κονσούλα, δεν βλέπω τα καλώδια. Αλλά θυμάμαι όλες τις όδους. Καλά, ό,τι να είναι. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Στην τύχη τα λέει και τα πετυχαίνει ο μαλάκας. Ό,τι να είναι τελείως. Τι ωραία που είναι. شعب لو ضرب الحذاء برأسه صرخ الحذاء قائلا بأي ذنب نضربه. Για βόλικ μπήχτεν. لقد Για δες. الحفيظ Λαχτίζει, λέει καλά. غير Περίμενε. Περίμενε. Παιδιά μου, δεν Έχεις ξέρω. αδερφή. Για δες. Ποιος? Όχι, αδερφό έχω. Για Τι δες. είσαι χθε. Για δες. Της δικιάς σου. Άσου στην αέρα. Φτύστο μία ρε Κάτω. συμπάσκε. Ρε, φτύστο μία μπας και κάνει αγωγημότητα. Και μεταξύ πλάξη ποια είναι. Κάνει θόρυβο πολύ. Θα σου βάλω όλο, περίμενε. Ωραία, κάνε μου μια χάρη Βαγγελή. Έλα. Βγάλε το XLR από εκεί από το... Τι λες τώρα. Για να δω λίγο. Ό,τι να είναι. Πω, από την κρέμη είναι. Το βγάλες? Βγάλε το XLR από Το εδώ. βγάλα. Ωραία, είναι πρόβλημα. Ωραία.